Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας κυνηγός που το τουφέκι του ήταν τόσο αλάθευτο που δεν του ξέφευγε ποτέ ζώο ή πουλί. Μα στο μέρος που κατοικούσε ήταν κι άλλοι κυνηγοί και γι' αυτό δεν έβρισκε πολύ κυνήγι. Ένα πρωινό είχε καθίσει έξω στο σπιτάκι του πολύ στενοχωρημένος και γύρω του ήταν ξαπλωμένα τα 4 σκυλιά του. Ως τούτη, ένας μεγάλος άσπρος σκύλος που έτρεχε πάντα μπροστά όταν πήγαιναν κυνήγι και έβρισκε το δρόμο, ο Φλόξ που ήταν καφετής και είχε τέτοια όσβρηση που έβρισκε τα ζώα μέσα στις φωλιές του, ο Μπούβου που είχε κάτι πόδια ψηλά και έτρεχε σαν αστραπή και κυνηγούσε τους λαγούς, και ο Μούργος που ήταν μαύρος και πονός και όταν πήγαιναν στο δάσος περπατούσε με το κεφάλι σκυμμένο πίσω από τον κυνηγό χωρίς να καυγίζει. Μα σαν σήκωνε το τουφέκι του ο κυνηγός και σκότωνε κανένα ζώο, όπου και να πέφτε και στο πιο δύσκολο μέρος, αυτός έτρεχε και το έπαιρνε με το στόμα του και του το έφερνε. Ο κυνηγός όμως ήταν στενοχωρημένος γιατί δεν έβρισκε πια πολύ κυνήγι. Τι να κάνω, σκεφτόταν και ξανασκεφτόταν και κοίταζε τα σκυλιά του. Ξαφνικά του ήρθε μια ιδέα. Θα φύγω από εδώ και θα πάω να κατοικήσω σε ένα άλλο μέρος που βρίσκεται πέρα από το βουνό. Εκεί λένε ότι έχει πολύ κυνήγι και δεν είναι πολύ κυνηγοί. Ξεκίνησε λοιπόν με τα 4 πιστά σκυλιά του και πήρε το δρόμο για να βρει το μέρος που θα του άρεσε να κυνηγά. Καθώς περπατούσε, άρχισε να ψιχαλίζει. Θα βρέξει, σκέφτηκε. Καλό είναι να ψάξω να βρω κάποιο μέρος να καλυφθώ από τη βροχή για να μην γίνω μουσκεμα. Όπως περπατούσε στο μονοπάτι του βουνού, η βροχή δυνάμωνε. Άρχισε να αυξάνει το βήμα του. Ξαφνικά πήρε το μάτι του ένα μικρό εγκαταλελειμμένο σπίτι. «Ας τρέξω», είπε, «μήπως και προλάβω και γλιτώσω την μπόρα». Έτρεξε λοιπόν όσο μπορούσε πιο γρήγορα και έφτασε στο σπιτάκι που είχε μια τσίγκινη στέγη στην αυλή. Κάθισε λοιπόν κάτω από τη στέγη και εκεί πια προστατευμένος απολάμβανε τον ήχο που έκανε η βροχή πάνω στο τζίγκο. Ώρα να φεύγω, σκέφτηκε, να μην καθυστερώ άλλο και με βρει η νύχτα στο βουνό. Και ξεκίνησε πάλι να περπατάει με τη βροχή πια, να ακούγεται αραιή μέσα στα δέντρα. Σε λίγο άρχισε και να σουρουπώνει. Πρέπει να βρω ένα καλό μέρος να περάσω τη νύχτα. Και για να προστατευτώ από τα άγρια ζώα πρέπει να ανάψω και μια φωτιά. Λίγο παρακάτω βρήκε ένα ξέφωτο. Αμέσως μάζεψε μερικά ξύλα, άναψε μια καλή φωτιά και κάθισε να ξεκουραστεί. Ο ήχος της φωτιάς και των πουλιών της νύχτας του έφεραν μια ωραία νύστα και έτσι κοιμήθηκε βαθιά.
ξεκίνησε πάλι χαρούμενος, γιατί έβλεπε στην άλλη πλευρά του βουνού ένα δάσος με πυκνά δέντρα. Ωραία, είπε μέσα του, το πυκνό δάσος υπάρχει και θα έχει πολλά άγρια ζώα για να κυνηγήσω. Φτάνοντας στο δάσος, άρχισε να κυνηγά με μεγάλη χαρά. Ξαφνικά, εκεί που προχωρούσε, ακούει ένα μούγκρισμα και βλέπει πίσω από το δέντρο μια αρκούδα πολύ μεγάλη, με κάτι δόντια και νύχια σουβλένα. Αμέσως, χωρίς να χάσει το θάρρος του, σηκώνει το τουφέκι του και μπαμ! Της δίνει 2 και τη σκοτώνει. Δεν πρόφτασε όμως να κατεβάσει το τουφέκι του απ' την άλλη μεριά και βλέπει κι άλλη μια αρκούδα, πιο μεγάλη από την πρώτη. Γρήγορα πάει να ξαναγεμίσει το τουφέκι του, μα με μεγάλη του τρομάρα βλέπει πως η ζώνη με τα φυσέκια είχε πέσει στο δρόμο χωρίς να το καταλάβει. Πάει, χάθηκα, σκέφτηκε. Μα δεν έχασε το θάρρος του, αλλά δίνει μια και άρχισε να σκαρφαλώνει πάνω σε ένα δέντρο πολύ ψηλό. Ευτυχώς που η αρκούδα ήταν πολύ βαριά και μεγάλη και δεν μπορούσε να σκαρφαλώνει και αυτή πάνω στο δέντρο, αλλά αντί να φύγει, πήγε και στάθηκε κάτω από το δέντρο και μούγκριζε δυνατά και έτριζε τα δόντια της. Τα σκυλιά, ώσπου να γίνουν αυτά, είχαν φύγει τρέχοντας, γιατί φοβήθηκαν πολύ. Τι θα γίνω τώρα, σκεφτόταν ο Ραούλ ο κακομοίρης. Θα πεθάνω από τη δίψα εδώ και το κρύο θα με παγώσει. Και χωρίς να θέλω θα πέσω στα δόντια της όταν με πάρει ο ύπνος. Μα έκανε κουράγιο και έτσι πέρασε η νύχτα και άρχισε να ξημερώνει. Ο Ραούλ είχε κουραστεί πολύ εκεί πάνω σκαρφαλωμένος και η αρκούδα δεν έλεγε να το κουνήσει από κάτω. Δώσ' του και έφερνε βόλτα και έτριζε τα δόντια της. Το μεσημέρι όμως ακούει γύρω-γύρω δυνατές φωνές. Σε λίγο άκουσε να πέφτουνε και οι τουφεκές και η αρκούδα που τρόμαξε το έβαλε στα πόδια και χώθηκε μέσα στο δάσος. Σε λίγο ήρθαν εκεί πολλοί άνθρωποι και τον έσωσαν. Τώρα θα μου πείτε, και πώς το ήξεραν πως κινδύνευε? Αν τι νομίζετε, πως τα σκυλιά του που τρόμαξαν με την αρκούδα θα άφηναν τον αφέντη τους έτσι? Αυτά τρέχοντας γύρισαν στο χωριό και άρχισαν να γαβγίζουν όλα μαζί σαν να ήθελαν να τους πούνε. Τι στέκεστε, ο αφέντης μας κινδυνεύει, τρέξτε να τον σώσετε. Οι χωρικοί, έχοντας τους σκύλους για οδηγούς, έφτασαν ως το μέρος που ήταν ο Ραούλ. Ο Φλόξ μάλιστα κρατούσε στο στόμα του και τη ζώνη του αφέντη του με τα φυσέκια που τον βρήκε γυρίζοντας. Από εκείνη την ημέρα, ο Ραούλ δεν ξαναπήγε ποτέ πια από το άλλο μέρος του βουνού και τα σκυλιά του τα αγαπούσε σαν να ήταν παιδιά του.